Στο πλαίσιο των επεισοδίων ένας βλάχος στο Κατάρ, βλέπετε τον κύριο Γκάς Μπάτζαρης, ο οποίος μετά από όλα τα ωραία μέρη του Κατάρ, όπως το Pearl που είδατε στο προηγούμενο επεισόδιο, έφτασε και στο Sea Line, και όχι μόνο στο Sea Line, στους αμόλοφους και στις καμήλες. Παρατηρείτε εδώ, εξετάζει αυτά τα περίεργα ζώτα. Μετά από κατσίκες και γαϊδάρους που έχει γνωρίσει στη ζωή του, ο καράβλαχος βλέπει για πρώτη φορά καμήλα και έχει ενθουσιαστεί. Το σκέφτεται να ανέβει, αλλά κανόνες θα σε φτύσει, Μπάτζαρη. Πήγαινε κοντά. Τι τραβάνε τα ζωντανά. Μαζί φυσικά και Ζαν Κόστ σε light έκδοση. Τον θυμάστε λίγο με περισσότερα κιλά. Ακολουθεί το σύστημα μπαγκλάβας. Τον βλέπετε, έχει γίνει στυλάκι. Μες στην γράμμωση. Γραμμωμένος και μουσάκι, αλλά μήτρογλου. Εδώ Φιλιππινές σε διαπραγματεύσεις με τον αρχηγό εδώ της φυλής που νοικιάζει καμήλες. Εδώ το ζωντανό. Νομίζω ότι δεν κάθεται με τα πόδια ανοιχτά, είναι έτοιμες για χέση. Τι λες ρε Πατάρης? Το ζωντανό πεινάει. Λυκείτο τα πλάσματα. Εδώ βλέπετε ένα μαλάκα, παρατηρεί το πισίνος. Φύγε, μη σου ρίξει καμία τώρα το ζωντανό. Εδώ η διαδικασία που ανεβαίνει στην καμήλα. Για να δούμε το μικρό απόγονι, το χειροχύτο τι θα κάνει. Ανέβηκε ο μάγκας. Ανεβαίνει. Και τώρα ήρθε η ώρα της ανόδου. Πρόσχε μαλάκα. Να τον δούμε. Ωραίος. Θα κάνει τη βολτίτσα του. Βλέπουμε τι καταλάβει. Δείχνουμε και τις σχετικές κουραλίτσες. Παρατηρούμε εδώ καβλιάριδες Καταριανοί. Μπορεί να του πάρει όμως. Πώς μπορεί να του πάρει? Αφού το έχει άνθρωπος, το έχει ξανακάνει. Έτσι νομίζω ότι είναι. Λοιπόν, εδώ λοιπόν όταν θα έρθετε, άλλος επιστήμονας εδώ πέρα, όλοι καυλωμένοι μαζεμένοι. Αυτά.